Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Τρίτη, 24 Οκτωβρίου του 2024. Η εκπομπή γίνεται με έκτακτες συνθήκες, μπορεί να ακούγονται και άλλοι θόρυβοι, μπορεί να μην έχουμε καλό ήχο, αλλά τι να κάνουμε, συμβαίνουν και αυτά. Θα ξεκινήσουμε πρώτα φυσικά με το μέτωπο στο Ισραήλ. Θα ξεκινήσουμε με τα επιχειρησιακά θέματα που συμβαίνουν εκεί. Έχουμε κάποιες εξελίξεις, θα έλεγα σοβαρές και πάλι. Συνεχίζονται οι αεροπορικοί βομβαρδισμοί του Ισραήλ. Φαίνεται ότι θα παίξουν ίσως και τον κορυφαίο ρόλο σε αυτόν τον πόλεμο. Μέχρι τώρα παίζουν και ίσως να συνεχίζουν να παίζουν, γιατί όντως προκαλούν σοβαρές απώλειες στην Χαμάς και σε υποδομές και σε προσωπικό, τουλάχιστον με βάση τις ανακοινώσεις που εκδίδουν οι αρχές του Ισραήλ. Έχουν σκοτωθεί μέχρι στιγμής αρκετά ηγετικά στελέχη της Χαμάς. Σήμερα είχαμε βομβαρδισμό των λιμενικών υποδομών. Όπως ξέρετε, η Γάζα έχει και ένα λιμάνι. Χτυπήθηκαν οι λιμενικές υποδομές του λιμανιού της Γάζας. Τώρα δεν μπορώ να καταλάβω αν υπήρχε αυτό το διάστημα κίνηση πλοίων από και προς τη Γάζα. Το θεωρώ περίπου αδύνατο, αλλά εν πάση περιπτώσει έγινε και αυτό το χτύπημα. Επίσης αναφέρονται και αψημαχίες που γίνονται στα σύνορα με τη Γάζα. Ίσως τη νύχτα να γίνονται και ειδικές επιχειρήσεις διεισδύσεις σε μικρό βάθος στο έδαφος της Γάζας. Η πλευρά της Χαμάς δίνει απώλειες μέχρι στιγμής από τον πόλεμο που είναι σε εξέλιξη από τις 7 του μηνός. Οι νεκροί είναι πάντα με βάση τα στοιχεία που δίνει η Χαμάς 5.791, από τους οποίους τα 2.360 είναι παιδιά, και έχουμε και 16.297 τραυματίες. Αναφέρεται ότι τα υπάρχοντα νοσοκομεία είναι υποκατάρρευση, γιατί όπως αντιλαμβάνεστε δεν έχουν καύσιμα, αν και μπαίνει τις τελευταίες μέρες ανθρωπιστική βοήθεια. Πάντως τα σοβαρά προβλήματα στα νοσοκομεία, σοβαρότατα θα έλεγα, συνεχίζονται. Ενώ τις τελευταίες 3-4 μέρες από τότε που άρχισε να γίνεται αυτή η διαδικασία με τους ομήρους, είχαμε, τουλάχιστον με βάση τα στοιχεία που έχω εγώ, μία ύφεση από πλευράς της Χαμάς, ενώ ρουκέτες και άλλες ενέργειες. Σήμερα είχαμε ρουκέτες και μάλιστα μεγαλοβερνικούς στο Τελ Αβίβ και στην Ασντότ. Τώρα, για να χτυπηθεί το Τελ Αβίβ, μάλλον δίνονται κάποια μηνύματα, γιατί τις προηγούμενες μέρες, επαναλαμβάνω, υπήρχε μια ύφεση, τουλάχιστον όπως την εξέλαβα τα στοιχεία που λαμβάνω. Όσον αφορά τον Λίβανο, είδα σε ένα βίντεο 2 αντικείμενα να πέφτουν από τον ουρανό φλεγόμενα. Δεν ανέφερε το βίντεο περί τίνος πρόκειται. Η εκτίμησή μου είναι ότι είναι 2 μη επανδρομένα αεροσκάφη, τα οποία ευλήθησαν άγνωστο με τι αντιαεροπορικό όπλο χτυπήθηκαν, πάντως τα είδαν φλεγόμενα να πέφτουν. Επίσης σήμερα είχαμε βολές με 12 αντιαρματικά κατευθυνόμενα βλήματα Κορνέ σε στόχους μέσα στο Ισραήλ, από το Λίβανο, από τη Χεσμολάχ, σε στόχους μέσα στο Ισραήλ, και μάλιστα κυκλοφόρησε και ένα βίντεο το οποίο δείχνει να βάλλονται στόχοι από πλευράς της Χεσμολάχ, ένα βίντεο που είναι κυρίως ραντάρ, τηλεπικοινωνιακές εγκαταστάσεις, κεραίες. Εντάξει, είναι προπαγανδιστικό το βίντεο, αλλά κατά πάσα πιθανότητα είναι από τώρα, ή σχεδόν βέβαια ότι είναι από τώρα. Φαίνεται λοιπόν ότι όλες τις υποδομές, ή τέλος πάντων ένα μεγάλο μέρος των υποδομών του Ισραηλινού στρατού ή του Ισραηλινού κράτους που βρίσκεται μοντά στα σύνορα, κυρίως του οι επικοινωνιακές υποδομές έχουν χτυπηθεί. Επίσης είδα σήμερα δήλωση του αρχηγού ΓΕΘΑ του Ισραήλ, ο οποίος είπε ότι εμείς, οι ένοπλες δυνάμεις του Ισραήλ, είμαστε καθόλου έτοιμοι να
καταρχάς να προστατέψουμε τη χώρα και από εκεί και μετά να ανταπεξέλθουμε σε οποιαδήποτε επίθεση δεχτούμε, εννοώντας αν κλιμακωθεί ο πόλεμος. Και φυσικά περιμένουμε την εντολή από την πολιτική ηγεσία για να κάνουμε τη χερσαία επιχείρηση. Το θέμα της χερσαίας επιχείρησης έχει ζουμί, θα το δούμε αμέσως παρακάτω. Επίσης και ο πρόεδρος του Ισραήλ έδωσε στην ελληνική εφημερίδα, μάλιστα σε εκπρόσωπο της ελληνικής εφημερίδας μάλλον, της Καθημερινής, και είπε ότι εμείς είμαστε ισχυροί και μπορούμε να αντιμετωπίσουμε οποιαδήποτε επίθεση δεχτούμε σε οποιοδήποτε μέτωπο. Ητοπάθεια, υποχωρητικότητα, κατευνασμός. Θέλω να ευχαριστήσω την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών για την πρωτοβουλία και τη βοήθειά τους. Το ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο του Σταύρου Καλεντερίδη κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Ινφογνώμων. Το βιβλίο εμβαθύνει ιστορικά στις 3 κρίσεις που οδήγησαν την Ελλάδα στην ανοχή της αναθεωρητικής πολιτικής της Τουρκίας μέχρι σήμερα. Εισβολή και κατοχή του βόρειου τμήματος της Κύπρου, δόγμα γαλάζιας πατρίδας, τουρκολιβικό μνημόνιο. Συγκλονιστικές αποκαλύψεις μέσα από προσωπικές συνεντεύξεις διπλωματών, στρατιωτικών και πολιτικών, αποχαρακτηρισμένα αρχεία των ΗΠΑ και πρακτικά της Τουρκικής Βουλής. Αποκτήστε το βιβλίο με ένα κλικ στο infognomon.gr. Θεωρώ ότι παίρνει διαστάσεις που μπορούν να επηρεάσουν την πορεία των εξελίξεων σε ένα βαθμό το θέμα των ομήρων. Μετά την απελευθέρωση της μάνας και της κόρης Αμερικανίδων πολιτών, ακολούθησε χθες η απελευθέρωση 2 γυναικών, οι οποίες μάλιστα ήταν και, θα έλεγα, και υπέργυρες, 85 και 87 ετών νομίζω. Η μία η κυρία Λίφσιτς, την πήγαν στο νοσοκομείο και αφού δέχθηκε τις πρώτες υπηρεσίες από το νοσοκομείο περίθαλψης, στη συνέχεια οι συγγενείς της την έβγαλαν στις κάμερες και έκανε κάποιες δηλώσεις. Οι δηλώσεις αυτές θεωρήθηκαν ότι είναι υπέρ ή τέλος πάντων ότι εκθιάζουν τους απαγωγείς της, γιατί η γυναίκα τώρα είναι 85-86 χρονών πόσο, δεν έχει πολιτική άποψη, είπε ότι ό,τι τρώγαν αυτοί τρώγαμε και εμείς, μας φέρθηκαν καλά, και αυτό δεν άρεσε σε πολλοί κόσμο. Διάβασα αρκετές κριτικές ότι δεν έπρεπε να δείξουν υπευθυνότητα οι συγγενείς της, αλλά και οι αρμόδιες αρχές, και να κάνουν διαχείριση, να μην βγάλουν σε ζωντανή μετάδοση την συνέντευξή της, γιατί αυτό θεωρείται μια επικοινωνιακή νίκη της Χαμάς. Αυτό λοιπόν έχει τη σημασία του, γιατί ξέρετε, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής άρχισαν να αλλάζουν ή τέλος πάντων να εντείνουν τις πιέσεις τους στο Ισραήλ να μην κάνει τώρα τη χερσαία επιχείρηση, γιατί το θέμα των ομήρων των Αμερικάνων πολιτών, και όχι μόνο φυσικά, τελικά παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Άλλωστε είχαμε και με βάση τους New York Times είχαμε μία παρένεση, έτσι λέγεται διπλωματικά, πίεση από πλευράς των ΗΠΑ προς το Ισραήλ να μην κάνει τώρα την επιχείρηση, τη χερσαία επιχείρηση στη Γάζα, γιατί θα πρέπει να ρυθμιστεί το ζήτημα των ομήρων και τα ανθρωπιστικά ζητήματα που προκύπτουν από τις απώλειες των αμάχων. Επίσης, φυσικά κορυφαίο ρόλο στο θέμα των ομήρων παίζει το Κατάρ, το οποίο κανείς δεν τολμά να το πειράξει, κανείς δεν τολμά να μιλήσει για κυρώσεις. Είναι μια πανίσχυρη, μια πολύ μικρή χώρα, αλλά πανίσχυρη, πάμπλωτη και εκ τούτου πανίσχυρη και πολιτικά, δεν την πειράζει κανείς. Ακούστε τώρα ποιο, κατά την άποψή μου, ίσως είναι πιο σημαντικό ακόμα και από τις ομήρες. Αυτή τη στιγμή στο Ισραήλ κατοικούν 600.000 Αμερικανοί πολίτες που πιθανόν έχουν διπλή υπηκότητα. Δηλαδή Εβραίοι το θρήσκευμα, Αμερικανοί πολίτες που ζουν στο Ισραήλ, πιθανόν να είναι και Ισραηλοί πολίτες. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, για το χειρότερο σενάριο που θα έχουμε προβλήματα ασφάλειας για τους πολίτες του Ισραήλ, για το χειρότερο σενάριο λοιπόν επεξεργάζονται ένα σχέδιο
μεταφοράς αυτών των ανθρώπων, εκένωσης αυτών των ανθρώπων από το Ισραήλ σε ασφαλείς χώρες και ίσως τις ΗΠΑ. Όπως αντιλαμβάνεται ο καθής, αυτό είναι ένα τεράστιο ζήτημα. 600.000 άνθρωποι. Εγώ δεν ξέρω αν έχει γίνει μέχρι στιγμής στην νεότερη ιστορία των κρατών εκένωση ενός τόσο μεγάλου αριθμού πολιτών. Και αυτό ακόμα, μιλάμε για 600.000 ανθρώπους που έχουν αμερικανικά διαβατήρια, είναι θέμα κύρους για τις ΗΠΑ να προστατέψουν τους πολίτες τους. Και αυτό ακόμα, κατά πάσα πιθανότητα, θα παίξει ρόλο στο πότε, στο εάν και πότε και κάτω από ποιες συνθήκες θα γίνει η επιχείρηση εισβολής του Ισραηλινού στρατού στη Γάζα. Γιατί υπάρχει κίνδυνος, ορατός είναι ο κίνδυνος, αν εισβάλλει, να έχουμε κλιμάκωση με τη Χεσβολάχ και από εκεί και μετά να ανοίξουν και τα άλλα μέτωπα. Έχουμε μιλήσει για τα 5 μέτωπα, που αυτό θα αυξήσει τον κίνδυνο της εφέλκυσης σε αυτόν τον πόλεμο και του Ιράν, που αντιλαμβάνεστε τότε πια θα μιλάμε για έναν περιφερειακό πόλεμο που κανείς δεν ξέρει πού θα. Και ασφαλώς αν εμπλακεί και το Ιράν στον πόλεμο, τότε οι απειλές και οι κίνδυνοι για τους 600.000 για όλους τους πολίτες του Ισραήλ, αλλά μιλάμε τώρα για το ενδιαφέρον που δείχνουν οι ΗΠΑ για τους δικούς τους πολίτες. Οπότε εκεί φαίνεται ότι έχουμε μία εμπλοκή. Τώρα, είπαμε και στην χθεσινή εκπομπή τη ζωντανή και στην προχθεσινή νομίζω ότι υπάρχουν προβλήματα μεταξύ του Μπεντζαμίν Νετανιάχου και του στρατού. Με βάση δημοσίευμα χθεσινό της Χаарετς, ο Νετανιάχου επιχειρεί να αποσύσει από πάνω του τις ευθύνες και να μεταφέρει το μεγαλύτερο μέρος των ευθυνών στους στρατιωτικούς. Γιατί θα ακολουθήσει εξεταστική επιτροπή και αντιλαμβάνεστε από τώρα προσπαθεί να δημιουργήσει προϋποθέσεις ούτως ώστε στην εξεταστική επιτροπή οι ευθύνες να πέσουν στους στρατιωτικούς. Εκεί λοιπόν υπάρχει ήδη ένα ρήγμα. Εν καιρό πολέμου, ξέρετε, ρήγμα μεταξύ κυβέρνησης και στρατού είναι. Θυμηθείτε τι έγινε το 1919-22 σε εμάς, που υπήρχαν πολιτικά προβλήματα και στην Αθήνα και τα προβλήματα τα οποία μεταφέρονταν στο μέτωπο. Τώρα, ενώ λοιπόν υπήρχε αυτό το πρόβλημα, σήμερα η εφημερίδα Yedioth Ahronot, Ισραηλινή εφημερίδα, αναφέρει ότι το πρόβλημα αυτό υφίσταται, γιατί η Χаарετς είπαμε ότι καταρχάς ήταν μία πηγή, είναι έντονα αντιπολιτευτική προς τον Νετανιάχου, θα μπορούσε να πει κανείς ότι μπορεί να υπάρχει μια δόση υπερβολής. Έρχεται τώρα και αυτή η εφημερίδα, δεύτερη εφημερίδα, και αναφέρει ότι το πρόβλημα είναι σοβαρό και μάλιστα φιλοξενεί και μια κοινή δήλωση του Νετανιάχου, του Υπουργού Άμυνας και του Αρχηγού ΓΕΘΑ, που λέει είμαστε ενωμένοι. Αυτό είναι απόδειξη ότι υπάρχει ένα πρόβλημα. Να πούμε πάντως ότι ο Νετανιάχου έκανε κάτι το πρωτοφανές, τουλάχιστον για τα χρονικά του Ισραήλ, ότι τους πολεμικούς ανταποκριτές δεν τους ενημερώνει πλέον το ΓΕΘΑ και οι άλλοι εκπρόσωποι των όπλων δυνάμεων, τους ενημερώνει ένας αρμόδιος, ο οποίος ορίστηκε από το γραφείο του Πρωθυπουργού. Δηλαδή, το γραφείο του Πρωθυπουργού κάνει την ενημέρωση στους πολεμικούς συντάκτες. Εδώ αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι υπάρχει ένα πρόβλημα. Σήμερα, Τρίτη, όπως είπαμε, 24 Οκτωβρίου, επισκέφτηκε το Ισραήλ ο Εμμανουέλ Μακρόν, ο πρόεδρος της Γαλλίας. Η Γαλλία παραδοσιακά ασκούσε επιρροή στην Μέση Ανατολή. Γιατί με τη Συμφωνία Σάικς-Πικότ του 1916 είχαν χωρίσει Άγγλοι και Γάλλοι την περιοχή όπως ήθελαν και είχε προτεκτοράτο, είχε ζώνη επιρροής η Γαλλία, τη Συρία, το Λίβανο, ένα κομμάτι την Αλεξανδρέτα, ασκούσε επιρροή στην περιοχή. Φυσικά αυτή η επιρροή έχει αποψηλωθεί, αλλά εν πάση περιπτώσει και η γαλλοφωνία και
αυτές οι παλιές σχέσεις ακόμα δίνουν τη δυνατότητα στη Γαλλία να έχει μια κάποια επιρροή στην περιοχή. Ο Μακρόν στη συνάντησή του αναγνώρισε το δικαίωμα στο Ισραήλ στην αυτοάμυνα, ζήτησε φυσικά και την προστασία των αμάχων και κατά την άποψή μου έχουμε άλλη μία εξέλιξη πολύ σημαντική. Ο Υπουργός Εξωτερικών του Ιράν, ο Αμπτουλαχιάν, έκανε μια δήλωση. Και ξέρετε, αυτά, έστω και αν έγιναν με τον τρόπο που θα σας εξηγήσω, τα σοβαρά κράτη δεν τα ανακοινώνουν αυτά. Για να το ανακοινώσει τώρα, έχει ένα πολιτικό σκοπό. Τι ανακοίνωσε λοιπόν? Ότι οι ΗΠΑ 2 φορές, μέσω τρίτων προφανώς, αφού δεν έχουν διπλωματικές σχέσεις, ήρθαν σε επαφή με το Ιράν και ζήτησαν να μην επεκταθεί ο πόλεμος, να μην εμπλακεί το Ιράν. Αυτό λοιπόν πιστεύω ότι είναι μια πολύ σοβαρή αποκάλυψη του Ιράν, δείχνει και τις προθέσεις των ΗΠΑ και εκτός από τη δήλωση του Αμπτουλαχιάν ότι είχαμε 2 παρεμβάσεις, 2 επαφές με το Ιράν, έχουμε και τη δήλωση του Λευκού Οίκου, ο οποίος είπε χθες ότι οι ΗΠΑ δεν θεωρούν ότι πίσω από τις επιδέσεις που δέχονται στόχοι αμερικανικοί στο Ιράκ και στη Συρία, ότι πίσω από αυτούς, αλλά και στην Ερυθρά Θάλασσα, ότι βρίσκεται το Ιράν. Είναι προφανές ότι βρίσκεται το Ιράν. Όλοι όσοι επιτίθενται στους Αμερικανούς στην περιοχή που προανέφερα είναι όλοι οι ομάδες φιλοϊρανικές που χρηματοδοτούνται, παίρνουν εντολές από το Ιράν. Όμως οι ΗΠΑ, κάνοντας αυτή τη δήλωση, θέλουν να δείξουν ότι δεν ενοχοποιούν το Ιράν και είναι μια κίνηση, θα έλεγα, και καλής θέλησης να μείνει το Ιράν εκεί που βρίσκεται, να μην εμπλακεί σε αυτόν τον καταστροφικό, σε αυτόν τον πόλεμο που αν εμπλακεί θα γίνει καταστροφικός και κανείς δεν ξέρει τι διαστάσεις θα πάρει. Μιλάμε πλέον για έναν περιφερειακό πόλεμο με κίνδυνο ο πόλεμος αυτός να εξελιχθεί σε κάτι μεγαλύτερο. Ο πρώην Υπουργός Εξωτερικών του Ιράν, ο Σαλεχί, εγώ δεν το θυμάμαι τώρα πότε ήταν αυτός ο Υπουργός Εξωτερικών, πάντως διάβασα το άρθρο του, δήλωσε, κατηγόρησε το Ισραήλ ότι είχε ως στόχο, ο πραγματικό του στόχος είναι να εκδιώξει όλους τους Παλαιστίνιους από τη Γάζα. Αυτό προκύπτει και από δηλώσεις και του Σίση και του Αμπτουλάχ, του βασιλιά της Ιορδανίας, να διώξει στη συνέχεια τους Παλαιστίνιους και από την Δυτική Όχθη, εξού και οι επικισμοί, οι παράνομοι επικισμοί, και στη συνέχεια, αφού πετύχει αυτό, στη συνέχεια να κινηθεί προς το Μεγάλο Ισραήλ από τις όχθες του Εφράτη μέχρι τις όχθες του Νείλου. Αυτό είναι που μας είπαν προχτές και οι Τούρκοι για την ίδρυση του Μεγάλου Ισραήλ, για τα υπεσχημένα εδάφη ή για τη γη της Ευαγγελίας. Έχει σημασία πάντως που η δήλωση του πρώην Υπουργού Εξωτερικών του Ιράν, ένας άνθρωπος που διαχειρίστηκε την κορυφή της διπλωματίας, ήταν ο κορυφαίος της διπλωματίας της Ιρανικής, κάνει δηλώσεις που ταυτίζονται με δηλώσεις Τούρκων που μιλούν πάντα για το Μεγάλο Ισραήλ. Ο Ταγιάννη, Υπουργός Εξωτερικών της Ιταλίας, έκανε μια δήλωση που δεν την περίμενα. Δεν μίλησε για το νόμιμο δικαίωμα του Ισραήλ στην άμυνα, στην αυτοάμυνα, μίλησε για το δικαίωμα των Παλαιστινίων να έχουν κράτος. Δεν μπόρεσε να διεισδύσω, να διαβάσω, γιατί δεν υπάρχει χρόνο. Σας είπα ότι είμαι σε έκτακτη εκτός Αθηνών. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, αυτή τη δήλωση να την κρατήσουμε, να δούμε τι κρύβεται από πίσω και γιατί. Τέλος, είχαμε δήλωση και από τον Πεσκόφ, τον εκπρόσωπο του Πούτιν, ο οποίος έδειξε ένα ενδιαφέρον. Υπάρχουν και Ρώσοι όμηροι στα χέρια της Χαμάς και ζητάει να μην επεκταθεί ο πόλεμος για να διασωθούν και να γίνουν ενέργειες για να σωθούν οι όμηροι. Εδώ λοιπόν φαίνεται ότι η επιχείρηση εισβολής, η χερσαία επιχείρηση του Ισραηλινού στρατού προς στιγμή καθυστερεί. Υπάρχουν δε και διάφορες απόψεις που διακινούνται στο διαδίκτυο για την πιθανή αδυναμία του Ισραηλινού στρατού να αντιμετωπίσει τα μέτωπα που είναι πιθανόν να ανοίξουν, όλα τα μέτωπα.
Έχουμε λοιπόν τη στάση των ΗΠΑ όπως σας την ανέφερα, άρα πιστεύω ότι σοφόν είναι να περιμένουμε και να αναγνωρίσουμε ότι υπάρχει μία στασιμότητα προς στιγμή σε σχέση με την επιχείρηση, τη χερσαία επιχείρηση του Ισραήλ στην Γάζα. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι του Σάβα Καλεντερίδη. Αν σας άρεσε το βίντεο, δυναμώστε τη φωνή μας. Πατήστε like, μοιραστείτε το περιεχόμενο, χτυπήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Και μην ξεχνάτε, επισκεφτείτε το www.infognomopolitics.gr, την πηγή της ενημέρωσης. Να πάμε να δούμε λίγο την Τουρκία. Εκεί υπάρχει ένα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον πραγματικά, ίσως πιο μεγάλο ενδιαφέρον από αυτά που συμβαίνουν στο Ισραήλ. Δεν αναφέρομαι στους θανάτους φυσικά, αλλά αναφέρομαι στην πολιτική τους πλευρά. Η εφημερίδα Al Monitor αναφέρει ότι καταρχάς ο Χαμάς και ο γιος του έχουν τουρκικά διαβατήρια. Αυτό νομίζω ότι είναι σκάνδαλο. Δηλαδή, ο ηγέτης της οργάνωσης που θεωρείται τρομοκρατική από τις ΗΠΑ, το Ισραήλ και την Ευρωπαϊκή Ένωση και που έκανε την πολυέμακτη επίθεση με αυτές τις βάρβαρες πράξεις των σφαγών και τα λοιπά στο Ισραήλ, ότι έχει τουρκικό διαβατήριο, αυτός και ο γιος του. Οι πληροφορίες δεν είναι επιβεβαιωμένες, τις αναφέρει η Al Monitor, όπως ακριβώς λέω, αυτά να κρατήσουμε. Πάντως, επίσης αναφέρεται ότι ο Χανίγια και άλλοι συνεργάτες, υψηλόβαθμα στελέχη της Χαμάς, την βραδιά που έγινε, την ημέρα που έγινε η επίθεση, υπήρχε ένα βίντεο που τους δείχνει να προσεύχονται, ισλαμικό το τρόπο, να προσεύχονται και να ευχαριστούν τον Αλλάχ για αυτή την επιτυχία της Χαμάς. Αυτό το βίντεο κάπου διέρευσε, έφερε σε δύσκολη θέση τον Ερντογάν, ο οποίος αρμοδίως ζήτησε ευγενικά να φύγουν. Δηλαδή, αυτό είναι στην ουσία μια ευγενική απέλαση. Του ζήτησε να φύγουν από και πήγαν μάλλον στο Κατάρ, γιατί είδαμε το Χανίγια μετά στο Κατάρ. Αυτό λοιπόν είναι ένα θέμα που έφερε σε δύσκολη θέση την Τουρκία και έφερε σε δύσκολη θέση, σαν να μην έφτανε αυτό. Είχαμε δηλώσεις στελεχών της Χαμάς που μένουν στην Τουρκία, που κατηγορούν την Τουρκία για τη στάση που τήρησε και μάλιστα τις κατηγορούν για δύο πράγματα. Πρώτον, γιατί δεν κάλεσε τον Ισραηλινό πρέσβη, όσο ήταν αυτό στην Άγκυρα, να διαμαρτυρηθεί για την εισβολή, για τους βομβαρδισμούς και τους θανάτους των αμάχων, και δεύτερον, γιατί η Τουρκία δεν ζήτησε από το Ισραήλ να σταματήσει τους βομβαρδισμούς. Άρα η Τουρκία, παίζοντας αυτό το παιχνίδι και σε δύο βάρκες, και με τον αστιφύλαξη και με τον αγροφύλαξη και με τον χωροφύλαξη, με όλους, λίγο απ' όλα, παίζοντας αυτό το παιχνίδι, τελικά δεν είναι απολύτως ικανοποιημένη ούτε η της Χαμάς, ούτε η Δύση φυσικά, και θεωρώ ότι η απόφαση της Τουρκίας Ερντογάν να υπογράψει το πρωτόκολλο της ένταξης της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ και να το στείλει για έγκριση από το Κοινοβούλιο από τη Μεγάλη Εθνοσυνέλευση της Τουρκίας, έχει να κάνει ακριβώς με αυτό. Δηλαδή, είπε στη Δύση, σταματήστε να με πιέζετε, γιατί ξέρετε, διαβάζω πάντα στα τουρκικά ότι αυτό το διάστημα έχει σοβαρά προβλήματα οικονομικά ο Ερντογάν, έχει ανάγκη κεφάλαια από την Δύση, υποχρεώθηκε να πάρει στη στάση που πήρε, γιατί διεκδικεί ηγετικό ρόλο και στον μουσουλμανικό κόσμο και στον αραβικό κόσμο. Γνωστά είναι αυτά, τα έχουμε πει πολλές φορές. Αλλά την ίδια στιγμή στριμώχτηκε και με αυτά που είπαμε για τη Χαμάς και θεώρησε ότι ο μοναδικός τρόπος για να κατευνάσει κάπως την οργή της Δύσης ήταν, τι άλλο, να κάνει την κίνηση με τη Σουηδία. Η κίνηση αυτή έγινε δεκτή θα έλεγα με ευαρέσκεια και από τις ΗΠΑ και από τον κύριο Στόλτεμπεργκ, καθόλου φιλότροπος. Χαιρέτησαν όλοι την κίνηση αυτής της Τουρκίας, αλλά
μάλλον δεν υπολόγισαν ότι δεν είναι τελειωτική υπογραφή του Ερντογάν. Θα ακολουθήσουν τα παζάρια με την Εθνοσυνέλευση. Τι θα γίνει στην Εθνοσυνέλευση? Εδώ πάντως υπάρχει ένα θέμα που αγγίζει και την Ελλάδα. Μέχρι τώρα, ο Ερντογάν έβαζε ως προϋπόθεση την επικύρωση της ένταξης της Σουηδίας να πάρει τα F-16. Τώρα, κατά πάσα πιθανότητα υποχωρεί, θα το δούμε μέχρι το τέλος, δεν είδαμε τι έγινε στην Εθνοσυνέλευση. Κατά πάσα πιθανότητα εδώ λοιπόν, ο Ερντογάν καίει το θέμα των F-16 για να μπορέσει να ξεπεράσει τον ύφαλο που δημιουργήθηκε με τη στήριξη που έχει τη Χαμάς. Δεν ξέρω αν είναι σε θέση τώρα να ζητήσει και άφεση αμαρτιών για τη Χαμάς και δώστε μου τα F-16. Πάντως για την υπογραφή του την έβαλε χωρίς να θέσει όρο για τα F-16. Θα δούμε πώς θα πάει το πράγμα. Πάντως, επαναλαμβάνω, αυτό το θέμα μας αφορά. Επίσης, ο Ερντογάν δεν σταματάει την πολιτική του μια στο καρφί και μια στο πέταλο. Μίλησε τηλεφωνικά με τον Πούτιν και με βάση ανακοίνωση της Τουρκικής Προεδρίας, στην ανακοίνωση αυτή τονίστηκαν οι ευθύνες του Ισραήλ και της Δύσης των ΗΠΑ. Αυτό είναι η πολιτική της Ρωσίας, ότι οι ΗΠΑ φταίνε για το αδιέξοδο στη Μέση Ανατολή και για την ανθρωπιστική τραγωδία που είναι σε εξέλιξη. Επίσης, άλλο ένα αγκάθι στον Ερντογάν, υπάρχει το κόμμα Hüdapar. Το Hüdapar είναι η πολιτική έκφραση της τουρκικής Hizbullah, όχι Hezbollah, Hizbullah. Είναι μια οργάνωση που την ίδρυσε τη δεκαετία του 90 η Ζιτέμ ήταν η αντιτρομοκρατική υπηρεσία της τουρκικής στρατοχωροφυλακής. Η πιο εγκληματική οργάνωση που έχει γνωρίσει ποτέ το τουρκικό κράτος, αυτή η Ζιτέμ. Η Ζιτέμ λοιπόν βρήκε στελέχη από Κούρδους Ισλαμιστές, εγκληματικά στοιχεία, τα οργάνωσε, τα εκπαίδευσε. Τώρα έχουμε στοιχεία, έχουμε γραφτεί βιβλία, έχω ολόκληρους φακέλους για αυτή την υπόθεση. Τα εκπαίδευσε και τους έβαζε να σκοτώνουν Κούρδους πατριώτες. Γιατί οι Κούρδοι πατριώτες είτε διανοούμενοι, είτε δικηγόροι, είτε επιχειρηματίες, όλοι αυτοί ήταν η ραχοκοκαλιά του κουρδικού αγώνα. Όταν χτυπάς τέτοιες εμβληματικές φυσιογνωμίες, αντιλαμβάνεστε ότι αποδυναμώνεται ο αγώνας. Δεν ήταν μόνο οι αντάρτες που μάχονταν τότε. Αυτή λοιπόν η οργάνωση έχει πιστοποιημένες 220 δολοφονίες. Κάποια στιγμή ξέφυγε από το ρόλο της, άρχισε να κάνει κανονικές εγκλήματα του κοινού ποινικού δικαίου, όχι αυτά που είχαν ας πούμε και πολιτικό χαρακτήρα, αποκαλύφθηκε η δράση τους, πιάστηκαν, φυλακίστηκαν και ο Ερντογάν πριν από λίγα χρόνια τους έδωσε και, ενώ είχαν φάει εισόδια, τους έδωσε και άφεση αμαρτιών, βγήκαν έξω και έκαναν και κόμμα. Έκαναν το κόμμα το Hüdapar. Στόχος είναι να αποδυναμώσουν το κουρδικό κόμμα. Το HDP τώρα λέγεται HDP. Αυτό λοιπόν το κόμμα έκανε διαδηλώσεις και στον Διαρμπακύρ και στον Μπάτμαν με αρκετές χιλιάδες κόσμο. Άλλωστε εκεί υπάρχουν και Τούρκοι, υπάρχουν και οι άνθρωποι του κράτους, υπέρ της Χαμάς με σκληρά συνθήματα κατά του Ισραήλ. Σήμερα τι δήλωσαν οι κύριοι αυτοί? Δήλωσαν ότι ήταν νόμιμη η επιχείρηση της Χαμάς στις 7 Οκτωβρίου και ζήτησαν από τον Ερντογάν, υπόψη ότι συμμετείχαν στο πολιτικό μέτωπο του Ερντογάν στις τελευταίες εκλογές. Δηλαδή μαζί κατέβηκαν στις εκλογές, εξέλεξαν 3 βουλευτές και είπαν, τώρα ζήτησαν από την κυβέρνηση, από τον Ερντογάν, να άρει την αναγνώριση του Ισραήλ. Θέλω να πω, δεν τελειώνουν τα προβλήματα αυτής της αμφισημίας που ακολουθεί στην πολιτική, που χαρακτηρίζει την πολιτική του Ερντογάν. Την άμεση παραίτηση του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ Αντώνιο Γκουτέρες ζήτησε ο πρέσβης του Ισραήλ στα Ηνωμένα Έθνη Γκιλάν Ερντάν, αποδοκιμάζοντας με τον πιο έντονο τρόπο τις φρικτές απόψεις, όπως τις χαρακτήρισε, τις οποίες εξέφρασε στην έναρξη της έκτακτης συνεδρίασης του Συμβουλίου Ασφαλείας το απόγευμα της Τρίτης.
Ο πρέσβης του Ισραήλ στον ΟΗΕ χαρακτήρισε την ομιλία του Γενικού Γραμματέα σοκαριστική, καθώς ο Γκουτέρες σε αυτήν υποστήριξε ότι οι τρομοκρατικές επιθέσεις της Χαμάς κατά του Ισραήλ στις 7 Οκτωβρίου δεν συνέβησαν σε κενό αέρος. Η σοκαριστική ομιλία του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ στη συνεδρίαση του Συμβουλίου Ασφαλείας, ενώ ρουκέτες εκτοξεύονται σε όλο το Ισραήλ, απέδειξε περίτρανα, πέρα από κάθε αμφιβολία, ότι ο Γενικός Γραμματέας είναι εντελώς αποκομμένος από την πραγματικότητα στην περιοχή μας και ότι βλέπει τη σφαγή που διέπραξαν οι τρομοκράτες της ναζιστικής Χαμάς με στρεβλό και ανήθικο τρόπο, έγραψε ο πρέσβης Ερντάν στην πλατφόρμα X και πρόσθεσε: η δήλωσή του ότι οι επιθέσεις της Χαμάς δεν συνέβησαν στο κενό εκφράζει μια κατανόηση για την τρομοκρατία και τη δολοφονία. Είναι πραγματικά ακατανόητο. Είναι πραγματικά λυπηρό το γεγονός ότι η επικεφαλής μιας οργάνωσης που προέκυψε μετά το ολοκαύτωμα έχει τόσο φρικτές απόψεις. Μία τραγωδία. Ακολούθως έγραψε σε επόμενη ανάρτηση μισή ώρα μετά. Ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ, ο οποίος δείχνει κατανόηση για την εκστρατεία μαζικής δολοφονίας παιδιών, γυναικών και ηλικιωμένων, δεν είναι κατάλληλος να ηγηθεί του ΟΗΕ. Τον καλώ να παραιτηθεί αμέσως. Κύριε Γενικέ Γραμματέα, σε ποιον κόσμο ζείτε? Αυτή ήταν η πρώτη αντίδραση του Ισραηλινού Υπουργού Εξωτερικών Έλλη Κόεν στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ, αφού ο Αντώνιο Γκουτέρες στην ομιλία του καταδίκασε τις ξεκάθαρες παραβιάσεις του διεθνούς δικαίου στη Γάζα. Αναμφίβολο αυτός ο κόσμος δεν είναι δικός μας, συνέχισε ο Κόεν, δείχνοντας φωτογραφίες από τις επιθέσεις της Χαμάς εναντίον αμάχων την ώρα που ο πρεσβευτής του Ισραήλ Γκιλάντ Ερντάν κατήγγειλε στην πλατφόρμα X τη σοκαριστική ομιλία του Γκουτέρες, κατηγορώντας τον για ανοχή απέναντι στην τρομοκρατία και τους φόνους της Χαμάς. Έξεργος ημέρα και ο Στάθιον εντάμαν με τον εγγονόνατα εδέβαν στο καφενείον τη χωρή. Ο Χάμπον ο καβετσής αμάν έτρεξε να καλωσορίζατς. «Ω, καλώς το Στάθιον το Ιωσμάν με το παλικάρ τεγκόνιτ. Ντο θα πίνετε να φέρω σας?» «Καλώς έβρασας Χάμπο, γιατί με πίσω έναν καηδέν χωρίς εκέρ, για το έχω ζάχαρον». Επεκεί εκλώστην και ρωτά τον εγγονόνατ. «Πουλόπομ, εσύ ντο θα πίνεις?» «Εμεν πίσον έναν φρέντο καπουτσίνο, σύρω να πάν και κανέλαν κι άλλο έμνοστο ναείνετε». Εκλώστην ο Στάθιον και πειράστην γκόνατ. «Όλαν, για μίσετε και στο χωρίον έσουν φρέντον καπουτσίνων». Α τότε ο Χάμπον ο καβετσής ετσάιξεν ο λίγο χολιασμένος. «Ναι πρε, πως και έχουμε φρέντο, και φρέντο έχουμε και καπουτσίνο πα έχουμε. Και ίμπιος θέλα δε βάζ και να νίονταν ντομάτιατ και ναείνετε άνθρωπος, ποντιακή γνώμη πα έχουμε». Ουκρανία και Ρωσία. Ο Ζελένσκι μίλησε με τηλεδιάσκεψη, μίλησε σε ένα συνέδριο ασφάλειας που γίνεται στην Πράγα. Εκεί τόνισε τη σημασία που έχουν οι επιθέσεις που έχουν ενταθεί τελευταία
και εναντίον του στόλου του Ευξήνου Πόντου που έχει έδρα τη Σεβαστούπολη της Κριμαίας και εναντίον στρατιωτικών υποδομών της Κριμαίας, μάλιστα απαρίθμησε τις επιθέσεις σε στρατιωτική βάση, σε αεροπορική βάση, σε αποθήκη πυρομαχικών στον στόλο, και ότι η Ρωσία έχει υποχρεωθεί να αποσύρει σταδιακά το χτύπημα στη διοίκηση του στόλου, στο κτίριο αυτό το νεοκλασικό, και ότι η Ρωσία έχει σταδιακά αποσύρει τον στόλο της και τον πηγαίνει σε άλλα πιο ασφαλή λιμάνια, στο Νοβοροσίσκ και ανατολικότερα. Και μάλιστα είπε ότι πλέον για τη Ρωσία δεν είναι ασφαλής ο δυτικός εύξηνος, η θάλασσα του δυτικού Ευξήνου Πόντου. Φάνηκε λοιπόν ότι ήθελε να δώσει έναν τόνο αισιοδοξίας σε όσους συμμετείχαν στο συνέδριο αυτό της ασφάλειας της Πράγας. Έγινε εκεί και μία κυβερνοεπίθεση, δεν ακουγόταν καλά η φωνή του. Εν πάση περιπτώσει, επίσης έχουμε ανακοίνωση από πλευράς της Ουκρανίας που λέει ότι στην επίθεση που κάνει ο ρωσικός στρατός για να καταλάβει την Αυδίιβκα, είχε σοβαρές απώλειες, σε μία μέρα έχασε 55 άρματα μάχης και τεθρακισμένα οχήματα. Κατά πάσα πιθανότητα, εγώ δεν ξέρω αν είναι ακριβής ο αριθμός, αλλά όταν επιτίθεσε σε κατοικημένο τόπο, οι απώλειες είναι βαριές. Επίσης, σε σχέση πάλι με την Ρωσία, η Ευρωπαϊκή Ένωση ετοιμάζεται να επιβάλλει 12ο πακέτο κυρώσεων στην Ρωσία. Είχαμε δήλωση από πλευράς της Ρωσίας που λέει εμάς οι κυρώσεις μάλλον μας υποχρέωσαν να ενισχύσουμε τις παραγωγικές μας δομές και δυνατότητες, οπότε δεν φοβόμαστε τις κυρώσεις. Έδειξε δηλαδή μια απαξία στην απόφαση της Ευρωπαϊκής Ένωσης να επιβάλλει ένα πακέτο κυρώσεων. Αφήσουμε λοιπόν και το δίδυμο Ουκρανία-Ρωσία. Έχει ένα θέμα φυσικά με οπλικά συστήματα που πρέπει να δώσουν οι ΗΠΑ. Για να το δούμε λίγο, να δούμε ένα άρθρο σχετικό. Λοιπόν, στο πρόσφατο διάγγελμα του Biden υποσχέθηκε ότι θα στείλει περισσότερα όπλα τόσο στην Ουκρανία όσο και στο Ισραήλ, προσπαθώντας να καταστήσει σαφές ότι οι ΗΠΑ δεν δίνουν προτεραιότητα σε κάποιον από τους δύο πολέμους που βρίσκονται σε εξέλιξη. Τα βλήματα πυροβολικού είναι σύμφωνα με τους ειδικούς ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα αμερικανικών όπλων που είναι απαραίτητα και στους δύο πολέμους, και στην Ουκρανία και στο Ισραήλ. Σύμφωνα με τους New York Times, ορισμένες αποστολές όπλων προς το Ισραήλ θα μπορούσαν να περιλάβουν τους ίδιους τύπους βλημάτων πυροβολικού και βομβών με τα οποία εξοπλίστηκε η Ουκρανία για να υπερασπιστεί το έδαφος της. Όπως επισημαίνουν νυν και πρώην αξιωματούχοι εθνικής ασφάλειας στον ΗΠΑ και το Κογκρέσο, Ουκρανία και Ισραήλ διεξάγουν διαφορετικού είδους πολέμους και ως εκ τούτου έχουν και διαφορετικές δυνατότητες και ανάγκες. Σύμφωνα με το δημοσίευμα πάντως, 3 είναι τα βασικά οπλικά συστήματα που θα χρειαστούν το Ισραήλ και η Ουκρανία από τις ΗΠΑ. Πυρομαχικά πυροβολικού, κυρίως 55 χιλιοστών, έξυπνες βόμβες και πυράβλους Stinger. Αυτά λοιπόν είναι τα όπλα που θα ζητούν από τις ΗΠΑ. Θα δούμε πώς και τι. Να πάμε λοιπόν τώρα στην Κίνα. Μεγάλο θέμα. Έχουμε πει ότι οι ΗΠΑ αυτή τη στιγμή έχουν μια αντικειμενική δυσκολία να αντιμετωπίσουν τις ανάγκες και να ικανοποιήσουν τις ανάγκες δύο μετώπων, Ουκρανίας και Ισραήλ. Και μάλιστα αν κλιμακωθεί και ανοίξουν και τα άλλα μέτωπα για το Ισραήλ, θα έχει σοβαρό πρόβλημα για να ικανοποιήσει τις ανάγκες αυτών των μετώπων. Άρα, Ουκρανία, Ισραήλ, και υπάρχει ένα δυνητικό μέτωπο, αυτό με την Κίνα. Δηλαδή, Ταϊβάν, Νότια Συνική Θάλασσα. Υπάρχει λοιπόν, δεν έχουμε πληροφορίες, εκτιμήσεις κάνουμε, υπάρχει πιθανότητα, εάν η αδυναμία των ΗΠΑ να ικανοποιήσει, να σηκώσει τα δύο μέτωπα, είναι εμφανής, να το εκμεταλλευτεί αυτό η Κίνα και να προσπαθήσει να προωθήσει πολιτικά ή και στρατιωτικά τις θέσεις της στην Ταϊβάν και στην Νότια Συνική Θάλασσα. Άλλωστε είχαμε και τις συγκρούσεις των δύο πλοίων χθες, κινέζικων και φιλιππινέζικων. Εδώ λοιπόν, ενώ συμβαίνουν αυτά και ενώ είχαμε την τηλεφωνική επικοινωνία του Υπουργού Εξωτερικών του Wang Yi της Κίνας με τον Υπουργό Εξωτερικών της Μαλαισίας,
όπου εκεί έκανε άνοιγμα στο μουσουλμανικό κόσμο. Δηλαδή είπαμε ότι προσπαθεί να αποκομίσει κέρδη από τις απώλειες των ΗΠΑ στον Ισλαμικό και τον Αραβικό κόσμο. Προγραμματίζεται η επίσκεψη του Wang Yi στις ΗΠΑ. Θεωρώ ότι ίσως είναι η σημαντικότερη δήλωση αυτή, να επισκεφτεί ο Wang Yi τις ΗΠΑ, προσέξτε, με θέμα το μεσανατολικό. Θεωρώ λοιπόν ότι ακριβώς επειδή έστειλε και 6 πλοία στο Ομάν, στον Περσικό κόλπο δηλαδή, δίπλα στα στενά του Ορμούς, και ακριβώς επειδή η Κίνα προμηθεύεται το μεγαλύτερο ποσοστό πετρελαίου από το Ιράν, έχει εμπλοκή ούτως ή άλλως στην περιοχή. Για να αποφευθεί λοιπόν εμπλοκή και σε άλλα πεδία πέραν του εμπορικού και του ενεργειακού, θεωρώ ότι οργανώθηκε αυτή η συνάντηση, η επίσκεψη, να επισκεφτεί ο Wang Yi την Ουάσιγκτον για να συζητήσουν το Μεσανατολικό. Τι να συζητήσουν? Μεγάλο θέμα, θα το παρακολουθήσουμε, θα είμαστε εδώ να δούμε τι έχουν να πούν. Τώρα, επίσης είμαστε ακόμα στην Κίνα. Στην Κίνα, όπως ξέρετε, το είχαμε πει κάποια φορά σε κάποια εκπομπή, ο Υπουργός Άμυνας, ο Λι Σανγκφού, είχε χαθεί από τα τέλη Αυγούστου. Σήμερα αποκαλύφθηκε ότι τον έφαγε το μαύρο το σκοτάδι και αυτόν, όπως τον προηγούμενο Υπουργό Εξωτερικών. Τον έφαγε το μαύρο το σκοτάδι, δεν έχει ανακοινώθηκε σήμερα επίσημα ότι έχει αντικατασταθεί. Πάντως, αν θυμάμαι καλά, χάθηκε από το προσκήνιο μετά το ταξίδι που είχε κάνει στη Ρωσία. Ποιος ξέρει τι έγινε εκεί? Έκανε κανένα αμαρτία? Και δεν αναφέρουμε σε κάποια σαρκική αμαρτία, σε άλλη αμαρτία. Έχουμε ένα άλλο πολύ σημαντικό ζήτημα, το οποίο παρουσιάστηκε από τα ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, αλλά δεν είναι γνωστές οι πτυχές αυτού του ζητήματος. Είχαμε νεκρούς, υπάρχει ένα στρατόπεδο, καταβλισμός Κούρδων προσφύγων στο Μαχμούρ, που βρίσκεται στο Ιράκ, στο Βορείο Ιράκ. Αλλά εκτός των συνταγματικά κατοχυρωμένων ορίων της διοίκησης του Κουρδιστάν. Βρίσκεται λίγο νότια. Στον καταβλισμό προσφύγων κατοικούν Κούρδοι από το Βόρειο Κουρδιστάν, από την Τουρκία, οι οποίοι στα μέσα της δεκαετίας του 90, όταν τότε ο τουρκικός στρατός τους έκαιγε τα χωριά, αντί να φύγουν και να εγκατασταθούν στη Σμύρνη, στην πόλη και αλλού, πήγαν στην αυτόνομη διοίκηση του Κουρδιστάν, η οποία τότε ήταν de facto αυτόνομη. Είχαν την προστασία των ΗΠΑ, ζήτησαν τη βοήθεια του ΟΗΕ. Ο ΟΗΕ τους αναγνώρισε επίσημα ως πρόσφυγες, τους παρήχε όσα παρέχει. Τότε δεν υπήρχαν και πολλοί προσφυγικοί καταβλισμοί. Η Τουρκία διαμαρτυρήθηκε, άλλαξαν 2-3 τοποθεσίες και τελικά είναι στο Μαχμούρ, εκτός της περιοχής της αυτόνομης διοίκησης του Κουρδιστάν. Εκεί λοιπόν, όταν εμφανίστηκε ο ISIS, επιτέθηκε σε αυτούς τους ανθρώπους, πρόλαβαν οι αντάρτες του Εργατικού Κόμματος του Κουρδιστάν, του PKK, απόθυσαν τους τζιχαντιστές και έκτοτε έμειναν εκεί κάποιες δυνάμεις των ανταρτών για να προστατεύουν από επιθέσεις του ISIS τον καταβλισμό. 13.000 άνθρωποι κατοικούν. Δηλαδή υπάρχει γυμνάσιο, λύκειο, δημοτικά, νηπιαγωγεία, ένας σταθμός υγείας, όλα τα χτίσαν μόνοι τους με τα χεράκια τους οι άνθρωποι. Εκεί λοιπόν τα τελευταία χρόνια, επειδή θεωρείται ότι ήταν οι αντάρτες του PKK εκεί, επειδή η Τουρκία το θεωρεί άντρωτο, όντως είναι άνθρωποι όλοι αυτοί που διάκυνται φύλλα προς τον εθνικό απελευθερωτικό αγώνα των Κούρδων και στο PKK, η Τουρκία άρχισε το τελευταίο διάστημα να το βομβαρδίζει με μη επανδρομένα αεροσκάφη. Σε πολίτες χτυπούσε. Και αυτό ανάγκασε την διοίκηση του κουρδικού απελευθερωτικού αγώνα να αποσύρει τους αντάρτες από εκεί, για να χάσει η Τουρκία να αφαιρέσει από την Τουρκία το άλοθη να χτυπάει τους πολίτες. Και δήλωσε προχθές ο Μουράτ Καραγιλάν
ο αρχιστράτηγος των Κούρδων, ότι εμείς αποσύρουμε τις δυνάμεις μας από την περιοχή για να αφαιρέσουμε από την Τουρκία τη δικαιολογία, το άλοθη, και να κτυπάει εκεί αθώους ανθρώπους αμάχους, όχι αθώους αμάχους. Όμως την επομένη δημιουργήθηκε ένα πρόβλημα. Ποιος θα έπαιρνε τη θέση τους? Κινήθηκαν λοιπόν να πιάσουν τις θέσεις περιμετρικά του οικισμού και ο Ιρακινός στρατός και η Πεσμεργά του Δημοκρατικού Κόμματος του Κουρδιστάν του Μπαρζανή. Εκεί λοιπόν διεκδίκησαν και οι δύο τις θέσεις. Με βάση την νομιμότητα, οι θέσεις αυτές έπρεπε να τις καταλάβει το Ιράκ. Όμως, επειδή η Τουρκία θέλει να έχει τον έλεγχο σε αυτό το καταβλισμό, σε αυτή την κομμόπολη δηλαδή, συνεννοήθηκε με τους Κούρδους Πεσμεργά να πάρουν αυτή τη θέση και να ελέγχει την περιοχή δια των Πεσμεργά η Τουρκία. Το Ιράκ όμως διεκδίκησε με βάση το Σύνταγμα τα όρια που ανήκουν στην κεντρική διοίκηση και είχαμε τις μάχες, 4 νεκροί, ένας αντισυνταγματάρχης από τους Πεσμεργά, ένας άλλος Πεσμεργά, 2 στρατιωτικοί από πλευράς του Ιράκ και είχαμε και κάποιους τραυματίες. Εν πάση περιπτώσει φαίνεται ότι η Τουρκία πλώνει πολύ τα χέρια της στην περιοχή και ελπίζω κάποια στιγμή κάποιος να βρεθεί να τους τα κόψει. Το τελευταίο θέμα είναι ένα άρθρο που έγραψε ο Νέδος στην Καθημερινή για τα ελληνοτουρκικά. Θα ήθελα να το διαβάσουμε, να κάνουμε το σχόλιο και να κλείσουμε αυτή την περιπετειώδη απόψινή μας εκπομπή. Λοιπόν, τις γεωπολιτικές προτεραιότητες της Άγκυρας στην περιοχή της Μέσης Ανατολής, όπως αυτές περνούν μέσα από το πρίσμα της ιδιάζουσας ισλαμικής ιδεολογίας του κυβερνώντος κόμματος ΑΚΠ στην Τουρκία, αντικατοπτρίζουν σύμφωνα με καλά πληροφορημένες πηγές οι συζητήσεις που πραγματοποιήθηκαν τις προηγούμενες μέρες στην Αθήνα σε διπλωματικό επίπεδο. Όπως ήδη έχει αναφέρει η Καθημερινή, στις συζητήσεις υπό τους υφυπουργούς εξωτερικών Αλεξάνδρα Παπαδοπούλου και Μπουράκ Αξαπάρ, ο Τούρκος ομόλογός της, συμφωνήθηκε να διατηρηθεί η θετική ατμόσφαιρα στις διμερείς σχέσεις και τα πιο δύσκολα θέματα να συζητηθούν σε βάθος χρόνου. Δηλαδή τα δύσκολα δεν τα συζητάμε. Χωρίς να υπονομεύεται ο δρόμος προς το Ανώτατο Συμβούλιο Συνεργασίας της 7ης Δεκεμβρίου στη Θεσσαλονίκη, όπου μεταξύ άλλων θα υπογραφούν συμφωνίες συνεργασίας στα ζητήματα πολιτικής προστασίας και μετανάστευσης. Να δούμε τι θα υπογράψει η Τουρκία για τη μετανάστευση. Η Καθημερινή πληροφορείται ότι από την τουρκική πλευρά υπενθυμίστηκε ότι η Άγκυρα μπορεί να συζητάει τα πάντα, όχι όμως για θέματα που αφορούν τη μειονότητα της Θράκης και γενικότερα ζητήματα που άπτονται του τρόπου με τον οποίο η κυβέρνηση Ερντογάν αντιλαμβάνεται την Οθωμανική κληρονομιά στα Βαλκάνια. Θέλετε να πούμε τι μας είπαν οι Τούρκοι? Ακούστε, την Οθωμανική μας κληρονομιά και στην Ελλάδα δεν τη συζητάμε, εμείς θα τη διεκδικούμε. Δηλαδή, φορέστε τα φέσια για να γίνετε ραγιάδες. Διότι στην ουσία, αν διεκδικεί την μειονότητα στη Θράκη ως Οθωμανική κληρονομιά, τι άλλο εκτός από νεοραγιάδες ψάχνει η Τουρκία? Υπενθυμίζω ότι η Άγκυρα παγίως χαρακτηρίζει τη μουσουλμανική μειονότητα ως τουρκική και αυτό δεν το διαπραγματεύεται. Δηλαδή, αφού δεν το διαπραγματεύεται, εμείς θα μείνουμε σε αυτό, θα δεχτούμε να το λέει, ενώ ζητάει αυτονομία στο διορισμό μουφτίδων και στην εκπαίδευση. Δηλαδή, να κάνει ό,τι θέλει η Τουρκία μες στην Ελλάδα. Τους μουφτίδες δηλαδή στην Τουρκία τους διορίζει το κράτος, δεν επιτρέπει στους Κούρδους ή δεν επιτρέπει στους Κούρδους να διορίσουν τους δικούς τους μουφτίδες και θέλει να διορίζει μουφτίδες η Τουρκία μέσα στην ελληνική επικράτεια. Δημόσιοι υπάλληλοι είναι στην Τουρκία οι μουφτίδες. Δηλαδή θέλει να κάνει δημοσίους υπαλλήλους της Τουρκίας στην Ελλάδα. Επίσης ενθαρρύνθηκε η Τουρκία σε αυτούς τις επιδιώξεις από τις ΗΠΑ. Δεν μπορώ να καταλάβω πότε οι ΗΠΑ θα αντιληφθούν τα αλλεπάλληλα λάθη που κάνουν στην περιοχή μας, γιατί τους έδωσαν τη διοίκηση της δύναμης του Κωσόβου στους Τούρκους, σε Τούρκο διοικητή. Πάντως, ο συγκεκριμένος υπενιγμός ήταν άλλωστε αναμενόμενος από την Αθήνα, καθώς η Άγκυρα αυτή τη στιγμή είναι απασχολημένη με κύριο στόχο να προβάλλει την πάγια αντίληψη Ερντογάν περί μιας Τουρκίας, η οποία είναι φυσική προστάτηδα δύναμη
των απανταχούν της γης μουσουλμάνων, με τους Παλαιστίνιους βεβαίως να περιλαμβάνονται σε αυτή την κατηγορία. Και εμείς το βλέπουμε αυτό με κατανόηση, έτσι. Ναι, κατάλαβα. Η σύμπτωση μάλιστα της πολεμικής σύγκρουσης ανάμεσα στο Ισραήλ και τη Χαμάς και οι επιχειρήσεις στη Λωρίδα της Γάζας έχουν οδηγήσει την Τουρκία, με πρώτο τον Ερντογάν, σε σύγκρουση με το Ισραήλ. Σε αυτό το πλαίσιο, ο Ερντογάν έχει ήδη συγκρουστεί με τη ΣΥΠΑ, ουσιαστικά τοποθετώντας την Τουρκία απέναντι από ό,τι ο ίδιος αντιλαμβάνεται ως άξονα Δύσης και Ισραήλ. Στην Αθήνα υπάρχουν αρκετά ερωτήματα σχετικά με τον τρόπο με τον οποίο ο Ερντογάν θα κατορθώσει να ισορροπήσει. Ήδη ισορρόπησε με την Σουηδία. Ακόμη και αν πραγματικά ενδιαφέρεται γι' αυτό, τουλάχιστον σε αυτή τη φάση. Το δεύτερο μέτωπο για το οποίο ενδιαφέρονται οι Τούρκοι είναι η κατάσταση μεταξύ Αρμενίας και Αζερβαϊτζάν, ειδικά ως προς τη συζήτηση για τον διάδρομο του Ζανγκεζούρ. Φαίνεται ότι ο διάβλος ανάμεσα στην κυβέρνηση Ερντογάν και Πασινιάν στο Ερεβάν είναι καλός, ωστόσο το βασικό πρόβλημα της αρμενικής πλευράς είναι η σκληρή στάση της διασποράς που τηρεί για το Καραμπάχ. Πάμε τώρα στην υπόθεση του Ιμάμ Αμέτ και της απάντησης που έδωσε ο Γεραπετρίτης. Ακούστε τι έγινε στη Θράκη. Υπάρχει ένας βουλευτής, ο Ιμάμ Αμέτ, ο οποίος εκλέχθηκε με το Πασόκ. Και από ό,τι μου λένε όλοι, ο άνθρωπος αυτός τιμά τη χώρα της οποίας είναι πολίτες, μουσουλμάνος είναι, πιθανότατα είναι και τουρκικής καταγωγής, αλλά λέει εγώ είμαι Έλληνας πολίτης, με ψηφίζουν μουσουλμάνοι και χριστιανοί στη Ροδόπη, αυτούς υπηρετώ, τα συμφέροντά τους θα υπερασπιστώ και όχι τα συμφέροντα μιας άλλης χώρας. Απλά πράγματα. Πήγε λοιπόν προχτές σε μία εκδήλωση στο χωριό Κέχρος, για μισό λεπτό να δω, γιατί εντάξει είμαι και σε ταξίδι τώρα και είναι κλούβιο το κεφάλι μου. Λοιπόν, ναι, στη Ροδόπη. Πήγε λοιπόν στο χωριό Κέχρο, ναι. Αλεβίτικο έθιμο της Πάλης στον Κέχρο της ορεινής Ροδόπης. Πήγε λοιπόν εκεί και άκουσον. Τον εξεδίωξαν, του είπαν οι υπεύθυνοι εκεί να φύγει, δεν είναι ευπρόσδεκτος. Παρόντος του Τούρκου υποπροξένου και του ψευδομουφτή. Και είπε ο βουλευτής, τσαμπουκάς ο τύπος. Δεν κατάλαβα. Εγώ είμαι εδώ εκπρόσωπος του Ελληνικού Κοινοβουλίου, λέει. Εσύ ποιος είσαι που θα με διώξεις? Δεν ήρθα στο σπίτι σου. Ήρθα σε μια εκδήλωση που γίνεται στο νομό μου και δεν έχει δικαίωμα κανένας να με διώξει. Και έκατσε ο μάγκας εκεί. Μπράβο του. Ξέρετε τι έγινε? Σηκώθηκε και έφυγε διαμαρτυρόμενος ο Τούρκος υποπρόξενος και ο ψευδομουφτής. Δεν είμαστε με τα καλά μας. Δεν είμαστε με τα καλά μας. Και ο Τούρκος υποπρόξενος είναι ακόμα στην Ελλάδα. Γιατί δεν τον εξαπόστειλαν την ίδια μέρα? Την ίδια μέρα, γιατί? Για να μην χαλάσουμε την ελληνοτουρκική προσέγγιση? Δεν κατάλαβα. Δεν κατάλαβα. Θα βάζουν όρους ο πρόξενος, ο υποπρόξενος και ο ψευδομουφτής, αν θα παρίστανται και ποιοι θα παρίστανται σε εκδηλώσεις μέσα στην ελληνική επικράτεια. Και να σας πω κάτι, και αυτό είναι επικίνδυνο. Το κουκούλουσαν το επεισόδιο. Το έπνιξαν. Το ακούσατε πουθενά? Το έδειξε στις ειδήσεις? Γιατί? Για να προστατέψουμε την προσέγγιση. Ποια προσέγγιση? Προσέγγιση που γίνεται σε αυτή τη βάση δεν είναι προσέγγιση. Είναι υπονόμευση των εθνικών μας συμφερόντων. Ξέρετε γιατί? Με βάση τον ΕΔΟ, τώρα που γίνονται οι συζητήσεις μεταξύ της κυρίας Παπαδοπούλου και του Τούρκου του ομολόγου της, λέει όλα θα τα συζητήσουμε, δεν πρόκειται να συζητήσουμε το θέμα της μειονότητας. Εκεί δεν σηκώνουμε συζήτηση. Δηλαδή, αντί να βάζουμε εμείς όρους, μας βάζουν οι Τούρκοι όρους. Και γι' αυτό δεν το αναδείξετε. Για διαβάστε να δούμε τι έκανε ο Κωνσταντινόπουλος. Λοιπόν, επίκαιρη ερώτηση κατέθεσε στην Ολομέλεια της Βουλής ο Οδυσσέας Κωνσταντινόπουλος, βουλευτής του Πασόκ στην Αρκαδία, σχετικά με την επιχείρηση εκβιασμού και εκδίωξης του βουλευτή του Πασόκ Ηλχάν Αχμέτ από το αλεβίτικο έθιμο της Πάλης στο Κέχρο της ορεινής Ροδόπης. Στην παρέμβασή του ο κύριος Κωνσταντινόπουλος ανέφερε στον αρμόδιο Υπουργό Εξωτερικών, τον κύριο Γεραπετρίτη, τα εξής. Είμαστε υπέρ της ελληνοτουρκικής φιλίας, το ίδιο και η παράταξή μας. Ο κύριος Ηλχάν Αχμέτ έζησε κάτι πρωτόγνωρο. Σε μία εκδήλωση που παρέστη ο βουλευτής,
υπήρξε παρέμβαση για να φύγει από την εκδήλωση, αλλά σωστά έμεινε για να τιμήσει το θεσμό του Ελληνικού Κοινοβουλίου. Παρ' όλα αυτά, έφυγε ο υποπρόξενος καθώς και ο παράτιμος μουφτής. Τα ερωτήματα που τίθενται στον κύριο Γεραπετρίδη είναι τα εξής. Ήταν σε γνώση του Υπουργείου Εξωτερικών όλα όσα έγιναν στη Ροδόπη? Είχε κληθεί να παραστεί εκπρόσωπος της ελληνικής αρχής σε αυτή την εκδήλωση? Νομιμοποιείται μια ξένη διπλωματική αρχή και ο υποπρόξενος να μην σέβονται την νομοθετική και θεσμική πραγματικότητα της χώρας που τη φιλοξενεί? Ο κύριος Κωνσταντινόπουλος, μετά την πρωτολογία του Υπουργού, ρώτησε ευθέως γιατί δεν έχει διερευνηθεί μέχρι σήμερα το συγκεκριμένο θέμα. Πόσο χρόνο χρειάζεται το Υπουργείο για να το διερευνήσει ώστε να δοθεί μια ξεκάθαρη απάντηση? Επίσης, σημείωσε ότι η κυβέρνηση και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός, ενώ μιλούσαν προεκλογικά για παρεμβάσεις του τουρκικού προξενείου, μετά τις εκλογές φαίνεται ότι τα έκαναν γαργάρα. Αυτά που λέγαν προεκλογικά, γιατί ήθελαν να πάρουν ψήφους, να παρουσιάσουν τους πατριώτες και να πάρουν ψήφους από τον πατριωτικό χώρο, το λεγόμενο πατριωτικό. Ο Ηλχάν δεν είναι βουλευτής μόνο των χριστιανών ή μόνο των μουσουλμάνων, αλλά βουλευτής του νομού που εκλέγεται και από χριστιανούς και από μουσουλμάνους. Γι' αυτό είναι ουσιαστικό θέμα η διερεύνηση του συμβάντος, το οποίο δεν μπορεί να αμφισβητηθεί καθώς είχαμε συγκεκριμένες παρεμβάσεις συγκεκριμένων ανθρώπων συγκεκριμένου προξενείου. Η κυβέρνηση δεν πρέπει να εκπέμπει το μήνυμα ότι ασχολείται μόνο προεκλογικά με τις παρεμβάσεις του προξενείου. Εμείς ως ΠΑΣΟΚ και ο βουλευτής μας έχουμε μια συνεπή πορεία στο θέμα, υποστηρίζοντας τόσο τα εθνικά ζητήματα όσο και τη μειονότητα με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Είδα την απάντηση του Γεραπετρίτη, άλλα λόγια να αγαπιόμαστε. Λοιπόν, νομίζω ότι το θέμα πρέπει να ανεβεί και πρέπει να μπει στη σωστή του βάση. Ήδη έπρεπε να έχει φάει μια διπλωματική κλωτσιά υποπρόξενος, να φύγει από την Κομοτήνη και να προσγειωθεί ανατολικά της Άγκυρας. Όπως το λέω, να φάει μια κλωτσιά και να προσγειωθεί ανατολικά της Άγκυρας. Και όχι να τους έχετε εδώ και να τους χαϊδεύετε και να μας καβαλάνε και στο Σβέρκο. Άκουσε εκεί. Την Παρασκευή, ο Υπουργός Εξωτερικών Γεώργιος Γεραπετρίτης απάντησε σε επίκαιρη ερώτηση για την επιχείρηση εκβιασμού και εκδίωξης του βουλευτή του ΠΑΣΟΚ Ηλχάν Αμέτ από το αλεβίτικο έθιμα της Πάλης στον Κέχρο της ορεινής Ροδόπης. Πρόκειται για περιστατικό προ λίγων ημερών, όταν ζητήθηκε από τον κύριο Αχμέτ να φύγει από την εκδήλωση και εκείνος ως βουλευτής δεν αποχώρησε, με αποτέλεσμα να αποχωρήσουν σε ένδειξη διαμαρτυρίας ο υποπρόξενος της Τουρκίας και ο παράτυπος δεν είναι παράτυπος, είναι παράνομος μουφτής. Κάνει και αντιπίεση αρχής και όλα αυτά, έτσι. Ο Γεραπετρίτης υπενθύμησε ότι σε ζητήματα κυριαρχίας η Ελλάδα δεν συζητάει τίποτα. Μακάρι. Παράλληλα υπογράμμισε ότι τα σωματεία της Θράκης, όπως αυτό που διοργάνωσε το έθιμα της Πάλης, προστατεύονται από το Σύνταγμα και από τη Συνθήκη της Λοζάνης και από το Δίκαιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τι θέλει να μας πει δηλαδή ο κύριος Γεραπετρίτης? Ότι επειδή προστατεύονται έχουν δικαίωμα να εκδιώκουν τον βουλευτή? Εγώ δεν το κατάλαβα αυτό. Άμα καταλάβατε εσείς, πέστε μου. Υπάρχει μια αυτονομία των σωματείων στο πλαίσιο του δικαιώματος του συνεταιρίζεστε και αυτήν την αυτονομία οφείλουμε να σεβόμαστε, είπε ο Γεραπετρίτης. Δηλαδή, να μας λένε φύγει από την εκδήλωση και να φεύγουμε. Ως προς την παρουσία του Τούρκου υποπροξένου, ο Γεραπετρίτης σημείωσε ότι τα προξενία θα πρέπει να λειτουργούν εντός της Σύμβασης της Βιέννης του 1963 περί των προξενικών σχέσεων. Τώρα, συγγνώμη, μεταξύ μας, εσείς καταλάβατε τίποτα? Τι είπε ο Γεραπετρίτης δηλαδή? Εγώ μίλησα με τον Κωνσταντινόπουλο που έκανε την ερώτηση και μου είπε δεν τελειώσαμε, θα επανέλθω, είπε. Θα επανέλθω με νέα στοιχεία. Να επανέλθει στο Οδυσσέα. Με τον Οδυσσέα είχαμε πάει μαζί στο Κουρδιστάν, εκεί γνωριστήκαμε με μια ομάδα βουλευτών με την κυβέρνηση Σαμαρά, επικυβέρνηση Σαμαρά, να επανέλθει στο Οδυσσέα και να μπουν τα πράγματα στη θέση τους. Τα κόμματα της αντιπολίτευσης, όλα τα κόμματα της αντιπολίτευσης πρέπει να παίζουν τον ρόλο τους. Γιατί η κυβέρνηση μπορεί να θεωρεί ότι ότι υπηρετεί ορισμένες σκοπιμότητες, αλλά τα κόμματα πρέπει να ασκούν την πίεση για να έχουμε και μια ισορροπία. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Ζητώ συγγνώμη για τον ήχο, για τους θορύβους που ακούγονται. Είναι μια εκπομπή που έγινε κάτω από ειδικές συνθήκες. Αύριο θα επανέλθουμε δυνατότεροι. Να είστε όλες και όλοι καλά. Καλή νύχτα.